συμπτώματα. Σε όλους. Και ο κύριος Αντώνης Μπαλωμενάκης, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στα Χανιά. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Σκηνοπλοκάκη. Έχει φουντώσει και πάλι η περίφημη συζήτηση για τον Brexit. Βλέπουμε η συζήτηση αυτή, κυρίως εκτός ελληνικών συνόρων, να έχει πάρει πάρα πολύ μεγάλες διαστάσεις. Αλλά έχω την αίσθηση ότι για να πάρει πολύ μεγάλες διαστάσεις εκτός ελληνικών συνόρων, αυτό που πυροδοτεί τις εξελίξεις είναι το τι συμβαίνει εδώ, είναι το τι συμβαίνει με τα κόμματα, είναι αυτός ο αιχμηρός διάλογος που βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και γιγαντώνεται μέρα με την ημέρα ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ, και δεν ξέρω κατά πόσο όλη αυτή η ιστορία κάνει καλό στη χώρα. Δυστυχώς έχουμε φτάσει σε σημείο, είμαστε βασικά τώρα στο σημείο 0. Η Ελλάδα σε 10 μέρες βαδίζει προς εκλογές, οι οποίες θα βγάλουν μια κυβέρνηση η οποία είτε θα διατηρήσει τη χώρα σταθερά στην Ευρώπη, σταθερά βήματα ανάκαμψης της οικονομίας της, είτε θα γυρίσουμε πολλά χρόνια πίσω. Εκ των πραγμάτων, οι Ευρωπαίοι μας δίνουν το στίγμα τους, ότι δηλαδή δεν θα συγχωρήσουν πιθανές αποδράσεις χωρών μέσα από ένα πρόγραμμα το οποίο το έχουν στηρίξει με πάρα πολλά χρήματα. Κακά τα ψέματα, η Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια έχει στηριχτεί με παραπάνω από 180 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία έχουν κοπεί πλέον όχι από τις αγορές, αλλά έχουν κοπεί από τους προϋπολογισμούς κρατών. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το χρέος μας το αγόρασαν εντός εισαγωγικών κάποιες χώρες για να μας στηρίξουν, έτσι ώστε να μην υπάρχει η πιθανότητα να πέσουμε σε καταστάσεις χρεοκοπίας. Δυστυχώς αυτό το έχουμε αποφύγει μέχρι σήμερα. Πόσο πραγματική είναι η πιθανότητα εξόδου της Ελλάδος από την ζώνη του ευρώ, ακόμη κι αν στις 25 Ιανουαρίου ο ελληνικός λαός αποφασίσει ότι δεν θέλει την πολιτική που έμαθε, που του ξεδιπλώθηκε όλα αυτά τα χρόνια και την γεύτηκε, θέλει να δοκιμάσει μια διαφορετική πολιτική, την οποία πρεσβεύει ο ΣΥΡΙΖΑ και για την οποία θα μας μιλήσει στη συνέχεια ο κ. Βαλωμενάκης. Το δικαίωμα στην επιλογή το έχουν όλοι, ακόμα και οι λαοί. Και ιδίως οι λαοί μέσα από εκλογές, μέσα από θεσμούς όπως είναι οι εκλογές. Το θέμα είναι το τίμημα, ποιος θα πληρώσει. Το τίμημα το πληρώσει πάλι ο ίδιος ο ελληνικός λαός. Και είναι προφανές. Οι Ευρωπαίοι το έχουν ξεκαθαρίσει. Ο Ντράγκη, ο οποίος θεωρεί μάλλον ο κύριος Τσίπρας θέλει να θεωρεί ότι είναι σύμμαχός του, είπε ξεκάθαρα ότι δεν θα δώσουμε καμία στήριξη στην Ελλάδα σε περίπτωση που δεν διατηρήσει τους όρους του μνημονίου και δεν μείνει μέσα στο πρόγραμμα. Είναι ξεκάθαρες οι θέσεις των Ευρωπαίων. Κύριε Μπαλωμενάκη, επί της ουσίας, με ευθύνη κυρίως του ΣΥΡΙΖΑ, μπορώ να πω, έχει ανοίξει ένας διάλογος εκτός ελληνικών συνόρων για μία σειρά από θέματα, τα οποία τα ψιθυρίζαμε, τα συζητούσαμε, αλλά επί της ουσίας στο τραπέζι του διαλόγου επισήμως δεν είχαν μπει και ούτε έχουν μπει ακόμη. Αυτό το περίφημο κούρεμα, για το οποίο έχουμε ακούσει πάρα πολλά, είναι μια συζήτηση την οποία την γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, αλλά επίσημα δεν έχει κατατεθεί στο τραπέζι του διαλόγου. Μου φαίνεται ότι πλέον στην Ευρώπη υπό προϋποθέσεις έχουν αρχίσει και κάνουν κάποιες δειλές πρώτες συζητήσεις και προς αυτή την κατεύθυνση. Απαραίτητη προϋπόθεση βέβαια για να συνεχιστούν αυτές οι συζητήσεις είναι η πολιτική σταθερότητα αφενός από τις 26 Ιανουαρίου και μετά, την επομένη των εκλογών δηλαδή, και η απαραίτητη προϋπόθεση νούμερο 2 είναι η συνέχιση των μεταρρυθμίσεων στη χώρα. Έχετε δίκιο νομίζω να επισημαίνετε ότι υπάρχει πράγματι μια αλλαγή κλίματος, η οποία έγκυται στο γεγονός ότι ενώ στην αρχή είχαμε ένα πάρα πολύ μεγάλο μπαράζ δημοσιευμάτων, συντονισμένων προφανώς για έξοδο της Ελλάδος, σιγά σιγά καταπίπτουν οι τόνοι και σιγά σιγά, όπως πολύ σωστά λέτε, έγκυροι κύκλοι και όχι μόνο ας πούμε αριστερής εμπνεύσεως ή μη νεοφιλελεύθεροι εξετάζουν σοβαρά το ενδεχόμενο να εισέλθουν σε μία περίοδο διαπραγματεύσεων με την Ελλάδα. Αυτό είναι αναπόφευκτο. Το ερώτημα είναι ιστορικής φύσεως ίσως για ποιο λόγο δεν έχει γίνει μέχρι τώρα μια σοβαρή διαπραγμάτευση, και το επίσης σοβαρό ερώτημα είναι για ποιο λόγο ακόμα και σήμερα η ελληνική κυβέρνηση, η πρώην κυβέρνηση, δηλαδή η παράταξη που κυβέρνησε, θεωρεί το χρέος βιώσιμο. Κάλιστα βέβαια κάποιος, χωρίς να θέλω σε καμία περίπτωση και μακριά από μένα αυτό το ποτήρι να γίνω ο υπερασπιστής της κυβέρνησης, μπορεί να πει ότι για να ανοίγει τώρα κάτω από αυτές τις συνθήκες στοιχειωδώς ο διάλογος προς αυτή την κατεύθυνση, αν δεν είχαν συμβεί τα προηγούμενα χρόνια αυτά που συνέβησαν με ευθύνη και με πολιτικές που ακολούθησε η σημερινή κυβέρνηση, ενδεχομένως ο διάλογος αυτός να μην άνοιγε ποτέ. Μου επιτρέπετε να σας πω ότι ο διάλογος ανοίγει τώρα, ενώ θα έπρεπε να έχει ανοίξει παλιότερα. Αυτό είναι το σωστό. Η απελθούσα κυβέρνηση δεν διαπραγματεύτηκε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και πραγματικά, επειδή και το χρέος είναι δυσβάστακτο, δηλαδή δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Και επειδή πνέει σιγά σιγά ένας άλλος άνεμος στην Ευρώπη και υπό το πρίσμα της βεβαίας κατά την άποψή μου νίκης του ΣΥΡΙΖΑ,
με αυτές τις δύο προϋποθέσεις, πολύ σωστά το επισημάνατε ότι άνοιξε επιτέλους η συζήτηση για το κούρεμα. Ποιες μορφές θα πάρει, ποιες μορφές θα πάρει η διαπραγμάτευση, πού θα καταλήξουμε. Αυτή είναι η διαπραγμάτευση. Όμως η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που έρχεται είναι αποφασισμένη να διαπραγματευτεί. Αυτό είναι το σημαντικό. Ναι, αλλά όταν ανοίγεις όμως ένα διάλογο, κύριε Παλαμανάκη, προς αυτή την κατεύθυνση για να κουρέψεις, για να κόψεις χρήματα δηλαδή από αυτά που σου έχουν δώσει και αρνείσαι να τα επιστρέψεις γιατί δεν έχεις προφανώς την δυνατότητα, με μονομερείς αποφάσεις, δεν νομίζω ότι θα εισέλθει σε αυτή τη συζήτηση η άλλη πλευρά, που στην προκειμένη περίπτωση, στη συγκεκριμένη σύμβαση, η δυνατή πλευρά είναι η άλλη πλευρά. Έχω την εντύπωση ότι πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή και πρώτον, μετά τις εκλογές όλοι θα διαψευστούν που μιλούν για έξοδο της Ελλάδος από το ευρώ, και δεύτερον, θα δείτε ότι θα αρχίσει η διαπραγμάτευση επί της ουσίας, διότι έτσι πρέπει να γίνει. Και έτσι γίνεται πάντοτε. Ιστορικά έχει βεβαιωθεί αυτό το πράγμα. Ιστορικά και πολιτικά από κάθε πλευρά έχει υπάρξει διαπραγμάτευση μεταξύ χωρών για τέτοια ανάλογα ζητήματα. Κανένας λόγος δεν υπάρχει, μα κανένας απολύτως, να μην υπάρξει διαπραγμάτευση. Δεν κάνατε, κύριε Σκηνοπλοκάκη, όλο αυτό το χρονικό διάστημα την διαπραγμάτευση έτσι όπως έπρεπε? Διότι από αυτά όχι, καθόλου, με συγχωρείτε, δεν είπαμε ότι έγινε. Δεν έγινε, εξηγούμαστε. Απαντήστε. Είναι προφανές το ύψος της διαπραγμάτευσης που έχει γίνει και μόνο από το γεγονός ότι η χώρα βαδίζει σε μακροοικονομικές καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με το παρελθόν. Είναι βέβαιο ότι για να προχωρήσει, να ορθοποδήσει μια χώρα, να μπορέσει να δει ένα καλύτερο αύριο ο πολίτης, χρειάζεται η ίδια η οικονομία σε μεγάλο μέγεθος να αποκτήσει σταθερές βάσεις. Αυτές τις βάσεις τις απόκτησε τα τελευταία 3 χρόνια. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Σκεφτείτε πώς παρέλαβε αυτή η κυβέρνηση τη χώρα το 2012 και σε τι σημείο την έχει φέρει. Θα δείτε ότι σταδιακά έχουν μειωθεί οι δείκτες ανεργίας. Βλέπετε ότι αποκτήσαμε ένα πλεόνασμα το οποίο κάποιοι το περιγελούν, όμως είναι τεράστιο λάθος. Μια χώρα χωρίς πλεόνασμα δεν μπορεί να πάει πουθενά. Θα καταντάει όσα λεφτά για να τις χαρίσουν, να γυρίζει μετά από 5 ή 10 χρόνια πάλι σε άτακτες χρεοκοπίες. Δηλαδή, το να βρεις μια λύση στην οποία θα ξαναγυρίσεις στα ίδια μετά από 10 χρόνια, δεν νομίζω ότι μας αρμόζει. Δεν αρμόζει στα παιδιά μας. Κύριε Σκηνοπλοκάκη, σε αυτήν την προεκλογική περίοδο η Νέα Δημοκρατία έχει κάνει σημαία της ότι λέμε την αλήθεια. Όντως έχουμε ακούσει ορισμένα πράγματα για το τι προτίθεται να κάνει και το τι δεν θα κάνει ο Αντώνης Σαμαράς στην περίπτωση που η Νέα Δημοκρατία κερδίσει τις εκλογές και σχηματιστεί μια νέα κυβέρνηση με βασικό κορμό το δικό σας κόμμα. Ακούσαμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξουν νέες μειώσεις σε μισθούς και συντάξεις. Ακούσαμε για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Δεν ακούσαμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, το οποίο κυρίως στις νησιωτικές περιοχές, κυρίως εδώ στην Κρήτη, μας αφορά πάρα πολύ. Άνοιξε και πυροδότησε έναν διάλογο και εξελίξεις οι οποίες λίγο πριν ανακοινωθεί η προσφυγή στις κάλπες ήταν ραγδαίες, και μιλάω για τον φόρο στα ξενοδοχεία. Γιατί δεν έχουμε ακούσει μέχρι σήμερα τίποτα για τον φόρο των ξενοδοχείων? Δεν θα γίνει καμία μεταβολή στο υπάρχον σύστημα φορολόγησης στον τουριστικό κλάδο. Για ποιο λόγο λοιπόν δεν βγαίνει κάποιος από την κυβέρνηση, κάποιο από τα στελέχη? Δεν θα γίνει. Το έχει πει. Δεν έχει εξακριβωθεί ποτέ. Ξέρουμε ότι είναι μια συζήτηση η οποία εκκρεμεί με την παράταση στη δίμηνη που έχουμε πάρει. Δεν μπορεί κάθε 3 και λίγο, επειδή κάποιοι νοήμονες ή μη βγάζουν στον αέρα κάποια σενάρια φαντασίας, να απολογείται αυτός που κυβερνάει. Ναι, είπε ότι δεν θα γίνει. Είπε ότι δεν θα γίνει. Υπόθηκε αυτό. Ότι δεν θα γίνει τροποποίηση. Επισήμως δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος εγώ. Έχω την αίσθηση ότι ξεκάθαρη άποψη για το ότι αν την επομένη των εκλογών είμαστε κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ότι δεν θα υπάρξει τελικά αυτή η περίφημη αύξηση του ΦΠΑ από το 6% στο 13%, νομίζω δεν το έχουμε ακούσει ξεκάθαρα. Δεν θα γίνει, αυτό είναι βέβαιο. Έχει υποθεί και στα στελέχη και θα το δείτε και εσείς ότι δεν θα γίνει. Είναι πάγια θέση. Κύριε Παλαμανάκη, εσείς, όλη αυτήν την, επιτρέψτε μου τη λέξη, μπορεί να είναι βαριά, αλλά υπάρχει μια παροχολογία από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, ή αν θέλετε να το θέσω λίγο διαφορετικά, υπάρχει μια πολιτική η οποία στηρίζεται σε επιστροφές κεκτημένων προς τους Έλληνες πολίτες, οι οποίες όμως για να επιστρέψουν έχουν και ένα κόστος το οποίο το έχετε κοστολογήσει και εσείς κάπου στα 12 δισεκατομμύρια ευρώ. Όταν δανειζόμαστε για να βγάλουμε τα προς τον ζήτ, για να λειτουργήσει η κρατική μηχανή, πώς μπορεί λοιπόν να έρχεται μια κυβέρνηση, ενδυνάμει κυβέρνηση, η οποία θα αφήσει πίσω της ό,τι έγινε και μόνο κονδυλιά, θα αρχίσει να πηγαίνει τον βασικό μισθό στα 750 ευρώ, να παρέχει όλα αυτά τα οποία έκοψε η προηγούμενη, η κακή κυβέρνηση. Πώς μπορούν να γίνουν?
Καταρχήν να σας πω ότι, αν μου επιτρέπετε, στο προηγούμενο θέμα που κουβεντιάσαμε, μία κουβέντα μόνο, δεν είναι αλήθεια ότι δεν έχει πει. Έχει πει. Είναι το περίφημο email του Χαρτούβελη, που είναι ο βασικός πολιτικός κορμός και είναι μία δέσμευση προς τους δανειστές ότι αυτό το καθεστώς της μη διαπραγμάτευσης θα εξακολουθήσει να υπάρχει. Ευτυχώς έχω την εντύπωση και την πεποίθηση ότι ο ελληνικός λαός θα κόψει αυτή την προοπτική στις 25 του μηνός Ιανουαρίου. Τώρα για αυτό που λέτε. Δεν είναι ακριβές ότι έχει υποσχεθεί ο ΣΥΡΙΖΑ ότι με ένα μαγικό ραβδάκι την επόμενη των εκλογών θα φτιάξουν όλα. Αν έχετε υπόψη σας, και είμαι σίγουρος ότι το έχετε υπόψη σας, το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης είναι πριν απ' όλα ένα πρόγραμμα το οποίο προσβλέπει και αποβλέπει στην κοινωνική ανόρθωση. Ναι, αλλά προβλέπει και αποβλέπει σε προσδοκόμενα έσοδα, τα οποία όλα αυτά τα χρόνια από τις δεξαμενές που αισιοδοξείτε ότι θα αντλήσετε, τα ποιοτικά αποτελέσματα δεν ήταν αυτά που έπρεπε. Ακούμε για την πάταξη της φοροδιαφυγής, ακούμε για τα καύσιμα και το λαθρεμπόριο καυσίμων, ακούμε ότι θα φορολογήσετε αυτούς που πραγματικά πρέπει, αυτούς που έχουν πάρα πολλά χρήματα και οι οποίοι την έχουν βγάλει καθαρή, για να το πω έτσι τελείως λαϊκά, όλα αυτά τα χρόνια. Πώς λοιπόν αυτά τα πράγματα μπορούν να γίνουν από τη μία μέρα στην άλλη, όταν από τη μία μέρα στην άλλη όμως χρειαζόμαστε συγκεκριμένα νούμερα για να πετυχαίνουμε τους στόχους. Μάλιστα. Λοιπόν, το κοστολογημένο πρόγραμμα για το οποίο κάνατε λόγο έχει και τις εξηγήσεις του και τις δικαιολογίες του, δηλαδή δικαιολογήσεις μάλλον. Είναι το περίφημο 3, 3, 3 και 3. Θα το έχετε υπόψη σας, δηλαδή αντλούμε από συγκεκριμένες 4 πηγές από 3 δισεκατομμύρια για να καλύψουμε τα 12. Σε βάθος φυσικά του έτους. Εννοείται είναι ετήσια αυτά. Προσδοκούμε να αντλήσουμε. Μου επιτρέπετε. Έχει απόσταση. Μου επιτρέπετε, γιατί όταν μιλάει η Νέα Δημοκρατία ως τώρα και το δίδυμο που κυβέρνησε την Ελλάδα για πάταξη της φοροδιαφυγής ή της πάταξης του λαθρεμπορίου πετρελαίου, είδατε εσείς να λαμβάνονται μέτρα? Το αντίθετο συνέβη. Όταν όμως ο ΣΥΡΙΖΑ. Μα επειδή πρόκειται περί πολιτικών αποφάσεων. Δεν θα διαφωνήσω καθόλου μαζί σας, κύριε Παλαμανάκη. Πρόκειται περί πολιτικών αποφάσεων. Εγώ γύρω τις ενστάσεις μου και τον προβληματισμό μου είναι κατά πόσο εσείς που έρχεστε τώρα και στηρίζετε ένα οικονομικό πρόγραμμα πάνω σε αυτούς τους άξονες, που μέχρι σήμερα, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, καμία κυβέρνηση δεν πέτυχε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Λέτε, εμείς ερχόμαστε εδώ, θα πετύχουμε και θα βρούμε τα έσοδα. Κύριε Πενεσάκη, θα πετύχουμε. Σε διαφορετική περίπτωση, αν υποθετικά μιλάμε, εάν δεν πετύχετε τους στόχους σας, από πού θα αντλήσετε αυτά τα χρήματα για να φανείτε συνεπείς απέναντι στα προεκλογικά? Μισό λεπτό. Επειδή πρόκειται περί εκλογών και επειδή πρόκειται περί δεσμεύσεων. Ασφαλώς και θα πετύχουμε τους στόχους μας, ακριβώς επειδή υπάρχει πολιτική βούληση. Δεν υπάρχει δηλαδή. Είναι βασική μας διαφορά από το σύστημα που κυβέρνησε μέχρι τώρα, γιατί λένε ορισμένοι ότι πρόκειται για νέο δικομματισμό. Στην ουσία, ο παλιός δικομματισμός είχε τα κοινά χαρακτηριστικά και του ενός και του άλλου. Σήμερα πρόκειται για μια καινούρια πολιτική δύναμη, η οποία δεν είναι χθεσινή, έρχεται από πολύ μακριά, όπως γνωρίζουμε, και θέλει να πάει τα πράγματα πιο μακριά ακόμα. Όταν λοιπόν λέει, για παράδειγμα, που φέρατε το παράδειγμα ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι θα πατάξει και θα πάρει 1,8, αν θυμάμαι καλά τον αριθμό, δις μέσα στο έτος από την πάταξη του λαθρεμπορίου του πετρελαίου, θα το κάνει. Και δεν θα το κάνει επειδή το λέει ο Μπαλομενάκης ή επειδή το λέει ο καθένας. Θα το κάνει διότι αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Είναι η τακτική μας, είναι και η πρακτική μας. Όσες φορές ο ελληνικός λαός μας έχει δώσει ευκαιρία, σε μικρότερη κλίμακα φυσικά, να ασκήσουμε διοίκηση. Μας έχει δώσει ευκαιρία να αποδείξουμε ότι μπορούμε να είμαστε σε συνέπεια με τις αρχές και τις απόψεις μας, τότε έχουμε συνέπεια και σταθερότητα. Δεν έχετε καλή πρόθεση για να το κάνετε. Δεν είναι θέμα προθέσεων, είναι θέμα και αποδείξεως. Είναι και θέμα πολιτικών αποφάσεων. Είμαι μαζί σας σε αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, από το αποφασίζω, από το οραματίζομαι μέχρι το υλοποιώ και έχω ποιοτικό αποτέλεσμα, απέχει μια πάρα πολύ μεγάλη απόσταση. Μάλιστα. Εγώ επιμένω, αν σε αυτήν την απόσταση δεν φέρετε και εσείς τα επιθυμητά αποτελέσματα, υιοθετώντας κι εγώ την άποψή σας ότι οι προηγούμενοι δεν το πέτυχαν. Μάλιστα. Αν λοιπόν και εσείς δεν το πετύχετε, πώς θα φανείτε συνεπείς απέναντι σε αυτά που προεκλογικά δεσμεύεστε ότι θα κάνετε? Μάλιστα. Ωραία. Προφανώς τότε θα έχουμε αποτύχει, αν δεν το πετύχουμε. Αλλά επειδή ξεκινάμε με θετικό τρόπο και επειδή εξηγούμε όσο πιο αναλυτικά μπορούμε τις πηγές της χρηματοδότησης και επειδή όλα αυτά τα πράγματα προφανώς έχουν μελετηθεί και βεβαίως θα τεθούν στη βάσανο της πραγματικότητας, και αν θέλετε να σας πω και τη γνώμη μου, την προσωπική μου γνώμη, φυσικά πας με ένα πλάνο και στη διαπραγμάτευση ακόμα. Κανένας σε παγκόσμιο επίπεδο δεν πήγε ποτέ στη διαπραγμάτευση λέγοντας εγώ πάω εδώ και δεν κουνάω ρούπι. Η διαπραγμάτευση, αν θέλετε τη λέξη το παζάρι, περιέχει και την έννοια του μικρού συμβιβασμού, της μικρής υποχώρησης για να κερδίσει κάτι περισσότερο. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι έτοιμος για μικρές υποχωρήσεις και μικρούς συμβιβασμούς. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι έτοιμος να διαπραγματευτεί προσέξτε με τη φράση σας, παρακαλώ. Είναι να διαπραγματευτεί με τρόπο επιστημονικό καταρχήν, τεκμηριωμένο,
συνάδοντα, δηλαδή που να πηγαίνει να ταυτίζεται με την διεθνή πρακτική που υπάρχει και με τις δυνατότητες και τις υποχρεώσεις, τις θεσμικές υποχρεώσεις που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα πάμε. Και φυσικά με τη στήριξη του ελληνικού λαού. Διότι, αγαπητέ κύριε Περνησάκη, ότι ο Τσίπρας που θα πάει αύριο μεθαύριο να διαπραγματευτεί, αν δεν έχει κόσμο κάτω και να πει στους διαπραγματευτές ότι εγώ, κοιτάξτε να δείτε παιδιά, δεν γυρίζω πίσω αν δεν έχω τίποτα. Θα με κρεμάσουνε. Αυτό είναι το καλύτερο. Να κατέβει ο κόσμος και να είναι ενημερωμένος πρώτον και σε γρήγορση δεύτερον. Αυτή είναι η διαφορά μας η βασική. Εμείς θέλουμε τον ελληνικό λαό συμμέτοχο, πρωταγωνιστή και να στηρίξει και να ελέγξει φυσικά και να στηρίξει την ελληνική κυβέρνηση στο πεδίο της διαπραγμάτευσης. Να είστε σίγουροι ότι θα πετύχουμε. Γιατί ο ελληνικός λαός. Κάποιοι άνθρωποι, όπως και ο φίλος ο Αντώνης Μπαλωμενάκη, γιατί περί φίλου πρόκειται πρώτα απ' όλα, βάζουν τη λέξη αποτυχία. Η λέξη αποτυχία είναι συνυφασμένη με το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αποτύχει αυτό που λέει. Μέχρι προχθές φωνάζανε σκίσιμο του μνημονίου. Σήμερα ακούμε διαπραγμάτευση με χαλαρούς όρους. Εντελώς διαφορετική φιλοσοφία και λογική από ό,τι φωνάζανε το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ μέχρι πριν από 2 εβδομάδες. Και η λέξη επιτυχία τώρα δεν νομίζω ότι περιγράφει και την δική σας είναι πολύ σχετικό. Είναι πολύ σχετικό. Διότι είναι πολύ νοπές οι μνήμες από τα όσα ακούγαμε από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό το καλοκαίρι για το περίφημο παραμυθένιο καλοκαίρι της Ελλάδας, που τα πάντα είχαν αρχίσει και αναπτύσσονταν. Και η μηχανή της ανάπτυξης είχε πάρει μπροστά και ξαφνικά βρισκόμαστε μέσα σε λίγες εβδομάδες με τον κίνδυνο του Brexit. Μια λέξη η οποία το καλοκαίρι ήταν περίπου απαγορευμένη. Είναι πολύ σκληρή. Τη λέξη Brexit την επανέφερε ο ΣΥΡΙΖΑ αποκλειστικά και μόνο, φωνάζοντας για να λαϊκίσει και να φέρει ψηφοφόρους κοντά του ότι θα ασκήσει τα μνημόνια. Και εσείς την κάνετε σημαία βέβαια αυτή τη λέξη. Μα είναι προφανές ότι θα πρέπει και να δώσουμε... όλη την προεκλογική σας καμπάνια πάνω στο Brexit. Όχι. Αν ο ελληνικός λαός γνωρίζει τι πρόκειται να συμβεί και το επιλέξει, είναι δικαίωμά του. Πρέπει όμως να γνωρίζει. Εμείς έχουμε τη σκληρή και δύσκολη θέση να γνωρίζει ο κόσμος. Γι' αυτό βγαίνουμε και προς τα έξω και κάποια πρόσωπα για να ενημερώσουν. Εγώ γνωστό αυτό, ότι για να πάρεις χρήματα αυτή τη στιγμή έχεις 4 τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να συνεχίσεις το πρόγραμμα, που είναι η βασική και αδιαπραγμάτευτη θέση δική μας. Ο άλλος είναι να κάνεις μονομερείς ενέργειες, να ασκήσεις το μνημόνιο, να πας στη δραχμή και εκδίδοντας νόμισμα να μπορείς να πληρώνεις με όποια αξία έχει το νόμισμα αυτό, που είναι η θέση του ΣΥΡΙΖΑ στην ουσία. Η άλλη είναι να κάνεις κούρεμα στις καταθέσεις, η τρίτη μέθοδος, να κάνεις κούρεμα των καταθέσεων. Έχει υποθεί άλλωστε από δυναμικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που κρατάνε σκληρές θέσεις, όπως είναι η ομάδα του Λαφαζάνη μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Και η τέταρτη είναι να βγεις στις αγορές. Στις αγορές αυτή τη στιγμή με 12 και 13% επιτόκιο να προσπαθήσει να βγεις, θεωρώ ότι είναι, αν μη τι άλλο, αυτοκτονία. Υπάρχει και μια πέμπτη λύση, να υπάρξει νέος Χάρι Πότερ. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να είναι αυτός, αλλά αυτή είναι η πέμπτη λύση που υπάρχει, είναι να υπάρξει ένας νέος Χάρι Πότερ να μπορέσει να βγάλει τη χώρα από τα υπόλοιπα 4. Αφήνω το Χάρι Πότερ, κρατάω 2 από αυτά που είπατε και γι' αυτά θέλω μια πολύ σύντομη απάντηση, γιατί είναι το ζουμί της συζήτησης, κύριε Μπαλωμενάκη. Τα σενάρια της δραχμής κυκλοφορούν πάρα πολύ έντονα και δυστυχώς έχω την αίσθηση ότι και δικά σας στελέχη έχουν δώσει απεριόριστη τροφή για να εξελιχθεί αυτή η συζήτηση, και από την άλλη το περίφημο κούρεμα των καταθέσεων. Είναι ένας φόβος ότι αυτό που βιώσαμε πριν από λίγο καιρό στην Κύπρο, από τη μία μέρα στην άλλη, από τη μία νύχτα μάλλον μέχρι τη μέρα της επόμενης, είχαμε ένα απίστευτο κούρεμα και μια απίστευτη κατάσταση, την οποία οι Κύπροι δεν πίστευαν στα μάτια τους, και οι Κύπροι δεν πίστευαν στα μάτια τους χωρίς να έχουν υποστεί όλα αυτά τα οποία έχουν υποστεί οι Έλληνες τα τελευταία χρόνια από τα μνημόνια. Θέλω λοιπόν τις δικές σας τοποθετήσεις για τα σενάρια περί επιστροφής στη δραχμή, με τις τοποθετήσεις όμως των δικών σας στελεχών, και ποια είναι η άποψή σας για το ενδεχόμενο κούρεμα των όποιων καταθέσεων έχουν απομείνει στους Έλληνες. Θέμα επιστροφής στη δραχμή δεν υπάρχει, είναι σαφέστατο. Είναι πάγια θέση του ΣΥΡΙΖΑ ότι το ευρώ είναι το εθνικό νόμισμα της Ελλάδος, και επίσης αυτή η άποψη τεκμηριώνεται, ενισχύεται από το θεσμικό καθεστώς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ενισχύεται πολλαπλώς από δηλώσεις των τελευταίων μάλιστα ημερών, οι οποίες ενισχύουν την άποψη αυτή και λέει ότι δεν τίθεται θέμα εξόδου. Θα έλεγα εγώ ότι τη λέξη Brexit την ακούμε πολύ πιο συχνά από τον κύριο Σαμαρά και τους περί αυτών παρά από οποιοδήποτε άλλο. Είναι πραγματικά, όπως το είπατε και εσείς πολύ σωστά, μια σημαία ελήψη άλλων απόψεων και ελήψη άλλων προτάσεων.
Πρώτη φορά εγώ βλέπω κυβέρνηση να θέλει, μάλλον κόμμα να θέλει να κυβερνήσει και να αναλώνεται περισσότερο στο να κατηγορεί τον αντίπαλό του παρά να προτάσει και να προβάλλει τις δικές της απόψεις. Είπατε, κύριε Παλαμανάκη, ότι το ευρώ είναι το εθνικό νόμισμα της Ελλάδας. Το κρατώ και το σημειώνω. Πολύ καλά κάνετε. Μέχρι πού μπορείτε να φτάσετε για να κρατήσετε αυτή τη δέσμευσή σας? Μπορείτε να κάνετε βήματα πίσω σε ό,τι αφορά αυτά που ακούμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα για τις θέσεις σας, αν κριθεί σκόπιμο πάνω στη διαπραγμάτευση με την Τρόικα, αν τεθεί αυτό το θέμα? Μπορείτε να κάνετε βήματα πίσω από τις προεκλογικές σας εξαγγελίες, αν τεθεί αυτός ο κίνδυνος ορατός πλέον και πραγματικός? Τι εννοείτε δηλαδή? Να πούμε ότι να απειλήσουμε ότι θα φύγουμε από το ευρώ? Τι εννοείτε? Αν μας πούνε αυτοί ότι θα μας πετάξουν από το ευρώ. Δεν μπορούν, είπαμε. Δεν μπορούν. Είναι σαφές. Είναι σαφές από την ώρα, προσέξτε, μισό λεπτό. Πρόκειται περί αλυσίδος. Αν σπάσει ένας κρίκος από μια αλυσίδα, δεν υπάρχει αλυσίδα. Αλλά επειδή μου θέσατε και το δεύτερο ερώτημα για το κούρεμα και επειδή και εκεί υπάρχει ένας καταιγισμός, ας πούμε, από ανευθυνότητες και καταιγισμός από ψευδείς φήμες, θέλω να σας πω το εξής πάρα πολύ απλό. Όπως ξέρουμε όλοι, οι διεθνείς συνθήκες ανά πάσα στιγμή αλλάζουν και οι εσωτερικές συνθήκες επίσης αλλάζουν. Σήμερα, ειδικά μετά τον Ιανουάριο του 2015, υπάρχει η Τραπεζική Ένωση. Το ξέρουμε αυτό. 120 συστημικές τράπεζες της Ευρώπης έχουν ενωθεί σε ένα σύνολο, στο οποίο ανήκουν οι τράπεζες στις 4 συστημικές της Ελλάδας. Ναι, αλλά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λέει κλείνουμε τις Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είπε, και δεν έχει αποφασίσει ακόμα όμως, υπάρχει μια συζήτηση στην οποία δυστυχώς πριμοδοτεί η Νέα Δημοκρατία εντελώς, ας πούμε, αντεθνικά, αν θέλετε να χρησιμοποιήσω και εγώ ένα όρο που παλιότερα το χρησιμοποιούσαν εναντίον μας, εντελώς αντεθνικά. Προσπαθεί να φέρει στο προσκήνιο ότι θα έχει 2 ταχύτητες. Αυτό το πράγμα, η αγορά ομολόγων, για παράδειγμα, των κρατών, αυτό το πράγμα δεν έχει επιβεβαιωθεί. Αυτή την άποψη την έχει η Νέα Δημοκρατία. Σήμερα διάβαζα μάλιστα με μεγάλο ενδιαφέρον ότι υπάρχει μια συζήτηση τις επόμενες ημέρες προκειμένου αυτό το ενδεχόμενο να κλείσει. Ό,τι συμβαίνει λοιπόν για την οποιαδήποτε τράπεζα θα συμβεί και για τις δικές μας. Και να σας πω και κάτι άλλο. Δεν είναι πολύ μεγάλο μέγεθος για να διακινδυνεύσει η γαλλική, η γερμανική οικονομία την ανατάραξή της για ένα μικρό ποσοστό κινδύνου το οποίο θα έχουν το δικό μας τραπεζικό σύστημα. Πρέπει να κλείσουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πολύ σύντομα, μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Εγώ θα διαφωνήσω με τον φίλο τον Αντώνη ότι πλέον οι ευρωπαϊκές χώρες έχουν λάβει τα μέτρα άμυνας που χρειάζεται, έχουν αγοράσει όλο το χρέος. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι 180 περίπου δισεκατομμύρια, τα ομόλογα στην ουσία, είναι αγορασμένα από τα κράτη και τα κράτη απολογούνται στους πολίτες τους. Κανένα κράτος δεν θα κινδυνεύσει, δεν θα διακινδυνεύσει και θα ρισκάρει την εσωτερική του ηρεμία, χαρίζοντας το χρέος στην Ελλάδα. Οι ίδιοι απολογούνται σε χώρες. Και κάτι επιπλέον, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα το έχει ξεκαθαρίσει. Χωρίς πρόγραμμα, την 1η του Μάρτη κόβεται η χρηματοδότηση. 7,2 δισεκατομμύρια δεν θα δοθούν, θα ληφθούν 4,5 δισεκατομμύρια πληρωμές. Σημαίνει έλλειψη ρευστότητας, στάση πληρωμών. Από εκεί οδεύουμε προς τη δραχμή μόνοι μας. Δεν χρειάζεται να μας το επιβάλλει κανένα. Η κινδυνολογία από ό,τι βλέπω κρατάει καλά. Εγώ βλέπω και επισημαίνω ότι πάντοτε και μόνο με την κινδυνολογία βαδίζετε. Τη δοκιμάσαμε το 2012. Είχατε αποτελέσματα τώρα δεν θα έχετε. Καλό είναι να ξέρει ο κόσμος τους κινδύνους που βαδίζει. Δεν υπάρχουν. Πολύ καλό. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.